Συναδέλφους και συνάδελφοι, καλημέρα. Έχετε την αμέριστη στήριξη και συμπαράσταση των διοικητικών υπαλλήλων των πανεπιστημίων. Καμία συγχώνευση, καμία κατάργηση, καμία μετακίνηση. Είναι ένα αίτημα το οποίο είναι δίκαιο, είναι ένα αίτημα το οποίο το πλαισιώνουν οι διοικητικοί υπάλληλοι και του Διεθνούς Πανεπιστημίου, αλλά και των άλλων πανεπιστημίων της Ελλάδας, θα πω εγώ, γιατί ανάλογα προβλήματα με συγχωνεύσεις, καταργήσεις, μετακινήσεις αντιμετωπίζουν και οι συνάδελφοί σας οι φοιτητές, αλλά και οι συνάδελφοι οι δικοί μου, οι διοικητικοί υπάλληλοι σε διάφορα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Ο αγώνας που δίνεται είναι ένας αγώνας δίκαιος, είναι ένας αγώνας που τον πλαισιώνουμε με κάθε δύναμη και δυνατότητα που έχουμε. Μία παρατήρηση μόνο, ένα σχόλιο θα μου επιτρέψετε για τον προσανατολισμό αυτού του αγώνα. Πέρα από το ότι θα πρέπει να μείνετε στη Θεσσαλονίκη και τα υπόλοιπα αιτήματα δεν θα πρέπει να πέσουν σε δεύτερη μοίρα. Δηλαδή, το αίτημα που έχει να κάνει με τα επαγγελματικά σας δικαιώματα, το αίτημα που έχει να κάνει με επαρκή στελέχωση και χρηματοδότηση και των τμήματων των συγκεκριμένων και του Πανεπιστημίου γενικότερα, αλλά και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, είναι ένα αίτημα που θα πρέπει να το έχετε εξίσου ψηλά μαζί με το άμεσο που διεκδικείτε να παραμείνετε στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό, συναδέλφισες και συνάδελφοι, γιατί? Γιατί αυτό που σχεδιάζετε και υλοποιείτε τις τελευταίες δεκαετίες, ακόμα και όταν αρκετοί από εσάς είστε αναγέννητοι για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, η περιβόητη κατεύθυνση της Μπολόνια έχει ως συνέπεια αυτό που ζείτε εσείς σήμερα μαζί με πολλά περισσότερα. Και αυτό υλοποιείται είτε με διορισμένες διοικήσεις, είτε με εκλεγμένες Πριτανίες, είτε με την τρέχουσα κυβέρνηση, είτε με προηγούμενες κυβερνήσεις. Ήτανε η πανεπιστημιοποίηση, μετά ήτανε το νομοσχέδιο και ο νόμος Αθηνά, μετά είναι η ανωτατοποίηση και δεν έχει τελειωμό. Το ζήτημα είναι ότι θέλοντας να προσαρμόσουν την τριτοβάθμια εκπαίδευση στις κακώς εννοούμενες και αποκαλούμενες ανάγκες της αγοράς, τα πρώτα θύματα είστε εσείς οι φοιτητές και τα θύματα είμαστε εμείς οι εργαζόμενοι και όλοι μαζί και οι γονείς σας στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, το ζήτημα για αποκλειστικά δωρεάν τριτοβάθμια εκπαίδευση, για καμία επιχειρηματική δράση, για να συνεχίσετε τις σπουδές σας με τον τρόπο που πρέπει να συνεχιστούν, με αποκλειστική χρηματοδότηση, με επαγγελματικά δικαιώματα, είναι ένα αίτημα το οποίο προφανώς έχει παραλείψει την κυβέρνηση, η οποία κυβέρνηση προσπαθεί όλο και περισσότερο να απαξιώσει την τριτοβάθμια εκπαίδευση και να την προσδέσει και να τη σύρει στις ανάγκες των μεγάλων επιχειρήσεων. Είναι ένα αίτημα το οποίο πάει προς τη διοίκηση τη συγκεκριμένη, η οποία είναι απαράδεκτη σε πάρα πολλά επίπεδα. Να θυμίσω μόνο ότι την προηγούμενη εβδομάδα που οι συμφοιτητές σας κάνανε εκλογές για να έχουν σύλλογο και καλύτερα να μπορούν να παλέψουν και να διεκδικήσουν, αρνήθηκαν πέρα από κάθε νόμο και πρόβλεψη να τους εξυπηρετήσουν προκειμένου να γίνουν αυτές οι εκλογές, και πάει και προς όλες τις Πριτανίες εκλεγμένες σε όλα τα πανεπιστήμια, παλιότερες και τρέχουσες, οι οποίες κανένα ουσιαστικό εμπόδιο δεν έχουν ορθώσει προκειμένου να εφαρμοστούν οι προβλέψεις αυτών εδώ των νόμων που προγράφουν το μέλλον σας, προγράφουν τη ζωή σας, προγράφουν τα επαγγελματικά σας δικαιώματα. Μαζί σας λοιπόν, αλληλέγγυοι διοικητικοί υπάλληλοι, και θα νικήσουμε.